Σίγουρα θα αναρωτιέστε εάν πρόκειται για μια επώδυνη μέθοδο, αν έχει επιπλοκές. Θα σας πω ότι αυτή η μέθοδος δεν έχει καμιά σχέση με το χειρουργικό lifting. Δεν υπάρχουν παραμορφώσεις, δεν υπάρχουν επιπλοκές και το κυριότερο, δεν έχει το χρόνο της αποθεραπείας που απαιτεί το χειρουργικό lifting. Τα πλεονεκτήματα του Laser Lift Endoregenesis είναι μία θεραπεία, μία συνεδρίας στο ιατρείο. Είναι ελάχιστα επεμβατική μέθοδος χωρίς νηστέρι, τομές, ουλές, αιμορραγία και αιματώματα. Μακροχρόνια διάρκεια αποτελέσματος, ελάχιστα ή καθόλου αποθεραπεία, ιδιαίτερα προσιτές τιμές, συγκριτικά χαμηλότερα κόστος από το παραδοσιακό χειρουργικό lifting, χωρίς την προσθήκη υλικών και η παραμονή ξένων σωμάτων στον οργανισμό, όπως η περίπτωση των νημάτων. Πλεονεκτήματα, όπως ανέφερα και πριν, κυρίως είναι το γεγονός ότι είναι ελάχιστα επεμβατικό, δεν έχει τομές. Μετά την διαδικασία ο ασθενής την αποδέχεται και την μπορεί να ανταπεξέλθει πολύ καλύτερα από ότι με τις επεμβάσεις τύπου ή facelifting, κλασικό lifting, δηλαδή ή νήματα, και τα αποτελέσματα φαίνονται πολύ πιο γρήγορα. Θεωρώ ότι το Laser Lift Endoregenesis είναι κάτι πολύ καινούριο, πολύ δυναμικό, πολύ αποτελεσματικό. Βέβαια εδώ και πολλά χρόνια γίνεται στο εξωτερικό και τα τελευταία χρόνια αρχίζει να γίνεται και στην χώρα μας. Το Laser Lift Endoregenesis είναι μια μέθοδος που δεν απαιτεί νοσηλεία σε νοσοκομείο, δεν απαιτεί γενική αναισθησία, εφαρμόζεται στο ιατρείο, δεν έχει καμία αντένδειξη και δεν έχει και καθόλου χρόνο αποθεραπείας. Δεν έχει πόνο. Είναι μια μέθοδος που το αποτέλεσμα της διαρκεί αρκετά χρόνια. Και επίσης είναι μια μέθοδος που το κόστος της είναι πολύ χαμηλό σε σχέση με ένα χειρουργείο.